Λοιπόν, αρχίζουμε. Winners Finals. Νάνι εναντί... Ακεδεμ. Και... Πάρε Range Blaster. Δεν θα παίξεις τα... Δεν θα παίξεις καθόλου Stamper. Ναι, αλλά... ίσως καλύτερο, γιατί έχεις πόσα stakes άμα παίζεις το main σου, περιμένεις να δεις... Ναι, ναι. Έχεις μεγάλες προσδοκίες, ας πούμε. Ο... Πάνος, αν δεν κάνω λάθος. Παίρνει μέσα με double, ναι. Ναι, ναι, ήταν ο Πάνος. Παίρνει double στο stack. Τεράστιο... ο Πενίν, αλλά και πάλι το παίρνουν οι Τιτάνες το. Ο Ντέν είναι πολύ επιθετικό. Καρχαρίας με το Range Blaster. Ένα πάνει και σπάς τον εκεί. Τζάνκι, έχει φτάσει στο... Σπάς του σχεδόν. Δεν βοηθάει το συμπέρασμα. Πολιορκούνε τον Ηλία, αλλά τον αφήνουνε, δίνοντας του χώρο να γυρίσει από το stack. Θα πάει λογικά να κάνει κραμ. Τι ντούλης είναι αυτά, τα κανονικά. Ποια ενδιαφέρον. Κοίτα, θα σου πω, το Range. Με ντούλης είναι πάρα πολύ καλό κόμπο και ειδικά έχουν τρία πάρα πολύ δυνατά slayers, αλλά η ομάδα των Lakedemonion έχει πιο balanced κόμπ. Και έχουν και strikes, που το οποίο τα strikes σε αυτή την πίστα το γυρνάει αμέσως, είναι auto cap. Παίρνει ο blue, αλλά είναι... Όχι, εδώ πέρα κάποια ρολ χωρίς στόχο. Ήταν απλά ρολ σε ρολ εκεί πέρα, ναι, ναι. Το πήρε. Το blaster του Ντέρι εδώ πέρα θα δει το θάνατό του σίγουρα, ναι, ναι. Και ο Blue... Πάει για τρίπλ. Ωπ, το πήρα σύστη. Πειράζει. Τα στάτσου στο έσυγε. Ο βασιλιάς Πάνος... έχει μπει και στο παδά τώρα, είναι new man. Ο βασιλιάς Πάνος έχει φύγει από τις Πανελλήνιες νικητής και έρχεται να είναι νικητής και στο Splatoon. Ο Jones αμφιταλαβεύεται λίγο μεταξύ των δύο ονομαδών, το παίρνουν οι Τιτάνες. Εδώ πρέπει να βγάλει κούλερ. Καλτούν. Ακούω τα επιφωνήματα τρόμου από το Τραϊζούκα. Το καλύτερο special στο παιχνίδι τη γυναίκα μου. My legal wife. Η Τάνκη έχει μείνει μόνη της, ναι, και δεν μπορεί να βρει τρόπο να... πολεμείς το aggression που έχει από τους Τιτάνων. Οπ, έρχεται όμως ο Ηλίας, πέφτει και όλος κάτι. Μόνο πέφτει, έχει πάρει όλο το blood μόνο στο δικό του. Παίρνει kill στον blue, στο blue, ναι, ο blue δεν είναι. Και το παιχνίδι, anyone's game, η Dunk είχε ανέβει στο stack το δεξί. Βέβαια, όλοι κοιτάνε δεξιά, αλλά όλοι είναι αριστερά. Ο αμφιταλαντεύεται, δεν ξέρω τι. Έχει ανέβει, έχει κατέβει 5-6 φορές. Εντάξει. Ένας πλάς τον περιμένει να βαρέσει. Sponsored by the P. Ένα... Όχι. The idea was pretty good. The idea was good. Ναι, ναι. Αλλά ήταν άσχημο το... The execution wasn't good, but the idea... Ο Πάνος παίζει για τα highlights αυτή, αλλά δεν το βρίσκει. Το zone έχει πολύ μικρό penalty. Έχουν πάνω κάτω το push maximum καταφέρνουν να το γυρίσουνε. Τάνκι πεθαίνει στο flat από τον Dan που σου κάνει less. Ο, δεν βρίσκει το direct. Ο Ηλίας, ο Δούδιος. Είναι σε ένα πολύ περίεργο ποσό. Α, πολεμάει, πολεμάει. Έχει strikes τώρα. Σίγουρα έχει, ναι, έχει strikes. Θα τα κρατήσει. Θα κρατήσει για το... Ο Ντέν στο main παίρνει ένα fight, ένα-δύο επί ένα το οποίο χάνει. Το κουτί εκεί πέρα ήταν πιο εργα Κορίνθου, αλλά δεν πέρασε τη ώρα και έπεσε στο... Ο άμα είχες πλάστον εδώ πέρα το παιχνίδι θα έχει τελειώσει. Ναι, ναι. Αυτό νομίζω πάει να κάνει. Θα πηδάει for... Πολύ καλά, safety. Thumbs. Απλά ελπίζω να μην χάσει. Γενικά δεν έχει περάσει ένα retake το οποίο το κρατήσανε και έχουν πάρει. Είναι συνεχώς back and forth. Καλό. Ο Dance έχω φέξει το main. Δεν κοιτάει λίγο δεξιά-αριστερά ο Πάνος. Ναι, και έχουμε ένα wipe από τους Σπαρτιάτες που προσπαθούν να πάρουν την τελευταία της πνοή. Όχι, δεν είμαστε. Α, συγγνώμη, ναι, ναι. Δεν είμαστε. Δεν είμαστε τέτοιοι. Είμαστε πρώτων δικαιωμάτων γενικότερα. Και λέγονται Lakedemonii. Έχουν 20 δεύτερα.
Και δύσκολα βγαίνει με ένα range blaster κάτω από την κάτω. Στα zones κιόλα, δηλαδή. Στα zones, όντως. Ναι, αλλά έχει πάρα πολύ καλό ledging. Κάτω από το πλάτο. Βλέπουμε strikes, αλλά δεν καταφέρω να το κάνω κάπου. Ο Πάνος πολεμάει, σαν καρχαρίας μέσα από... Δεν είναι ο Πάνος, είναι ο Blue, συγγνώμη. Και το πρώτο game πηγαίνει στους... Τάξ. Περιμένουμε να δούμε πού θα τους... Δεύτερο. Να ενημερώσουμε ότι... 5. Final. Να πέσει καμιά Inkblot. Founder. Εντάξει, καλέ. Καθόλου biased. Δεν είμαι καθόλου biased. Απλά μου αρέσουν να βλέπω καλά παιχνίδια. Σε καλά maps. Σε καλά maps. Να μην πέσει Rainmaker. Α, βασικά το κάνουν counter pick. Οπότε... Είναι counter pick. Ελπίζω ο Ηλίας. Άμα δεν υπάρχει κάποιο καθενή, δηλαδή. Άμα κάποιο δεν έχει τρελόχαρτο, δεν θα το δει. Θα πέσει τώρα μια Brine Water. Brine Water Rainmaker. Κάτι ακραίο. Κάτι που δεν έχεις δει στο rotation ποτέ, ξέρω. Κολώνουνε να βάλουνε μία bluefin. Ποιος έχασε ή λέγε δαιμόνι. Ποια είναι τα προγνωστικά σου ως παίκτη, ως παίκτρια βασικά. Ως παίκτρια. Για το... Θα σου πω, εγώ δεν τα πάω πολύ καλά στα LAN και τώρα είμαι με 4 ώρες ύπνο. Εγώ δεν τα πάω πολύ καλά. Το προηγούμενο που έπεσα τον νίκησα μόνο. Δεν τον νίκησα. Το προηγούμενο τον νίκησα, αλλά τα το προηγούμενο κονέξ τον νίκησα, παιδιά, να ξέρετε. Humble brag, ξέρω εγώ. Αλλά τώρα δεν το πάμε πολύ καλά. Εντάξει, ένα round robin είναι. Ναι, ανατροπή. Θα δούμε, δεν ξέρω. Από τα λόγια που έχουν γίνει τα μεγαλύτερα... Εγώ πιστεύω θα το πάρει ο Ντένι. Και είναι πρώτη φορά στα χρονικά που ο Ντένι θα βγει δεύτερος. Ο Godzilla θα φύγει από τον ωκεανό και θα γίνει καταστροφή του κόσμου. Λοιπόν. Έχουμε Crab Leg Tower. Crab Leg Tower Control, ξανά. Έτσι και δεν το είπα, δηλαδή. Ξανά. Το παίξανε με εμάς, το χάσαμε, Crab Leg, και ποιος ξέρει να παίζει Crab Leg. Ας δούμε τι θα κάνουν τώρα. Με Range Blaster του Den, δεν ξέρω άμα περνάει, γιατί ο πόρος τους είναι να παίξουν Rapid με την Tanky. Έχω ακούσει. Μάθουμε. Οπότε, λίγο δύσκολο κερδίζεται αυτό, αλλά είναι μια ευκαιρία που πρέπει να την πάρουν. Η Tower Control, άμα έχεις ένα πάρα πολύ δυνατό Anchor, ας πούμε, δεν θα πω McLean. Πάρα πολύ δύσκολο. Όταν περάσει δεύτερο το checkpoint που είναι στην ευθεία, είναι πού να πλησιάσει. Σποτ, κουβάλες, πού να σε... Απ' τα Grades, περπατητή! Και το flank είναι αρκετά τελεγραφημένο. Γενικά μια... Πολύ κακή πει. Πολύ κακή δεν θα την έλεγα, θα την έλεγα... Είναι φτιαγμένη. Είναι μια πίστα η οποία... Ναι ρε παιδί μου, αντί να φτιάχνουν μια πίστα με κοινή λογική και... Εγώ τη λατρεύω. Αγάπη. Εγώ τη λατρεύω, λέω. Ναι, εντάξει, εγώ τη λατρεύω γιατί παίρνεις το ballpoint εκεί πέρα, σαν μπάρμπας. Δεν παίρνω κανένα μόνο. Παρκάρει το αυτοκίνητό του, το γιαταχή στο tower και παίρνει. Κάνω laser beam. Άσε να. Με αυτή την πίστα είναι divorced όλα τα όχι τα backline, τα short, τα shooters, τα ό,τι είναι short range είναι divorced. Tower control grab like capital. Βέβαια είναι καλή πίστα για machine. Τι πες machine. Thank you. Και ο Ηλίας. Όχι, ο Ηλίας δεν παίζει μασίν. Παίζει μασίν, αλλά ο Ηλίας είπε... Ήμουν στο γάμο τους! Πριν λέει θα παίζω T-Tech. Αλλά θα δούμε. Μπορεί να το επιλέξει. Λοιπόν, αρχίζουμε. Ωραίο golden banner από τον... Ναι, καινούριο της εδώ. Credit where credit is due. Έχουμε ένα... Questionable start από την Grapple. Όπως γίνονται έργα στην Grapple, γίνονται έργα και στο Connection αυτή τη στιγμή. Ο Rapid. Rapid καλό. Κανένα κουβά. No machine. Το είπα. Παραμένει ο Λιάς με την. Γιατί. Πιστεύω δεν τον κολακεύει, θα πω εγώ. Αυτή τη στιγμή. Τα strikes έχουν δει ένα resurgence τελευταία. Εκεί που ήταν nobody's favorite child. Έχουν γίνει some people's favorite child. Παίρνει δύο όμως, πολύ καλό. Make that three.
τι τέκ είναι δυνατός αυτό το flat κομμάτι της πίτας, ας πούμε. Και όχι τόσο δυνατός σε όλα τα άλλα κομμάτια. Oh, το splatbomb! Είναι το full splatbomb. Πάει για το τέταρτο. Έλα, έλα, καχάρια. Παιδεύεται λίγο να το βρει. Ναι. Το μπουσάρει ο Τζόρνταν. Γι' αυτό δεν μπορεί να καθίσει κάποιος κάτω από κάποιο καλό position. Επιτέλους, ο Ηλίας διαγράφεται από το stage. Αλλά ήταν panic. Ο Πάνος κάθεται στο tower, προσπαθεί να κάνει contest. Πάνω δεξιά, φεύγει πάνω δεξιά. Αντικαταστήσει τον Ηλία, ο οποίος συνεχίζει να προσπαθεί να κάνει contest, περνάνε το checkpoint. Συμφωνώ με το να κάθεται ο Ηλίας Tower. Κανείς δεν συμφωνεί με το να κάθεται ο Ηλίας Tower, νομίζω. Όχι μόνο επειδή είναι ο Ηλίας, είναι επειδή το όπλο αυτό. Κοίτα, βέβαια, όταν είσαι. Έχεις αρκετό reach μεταξύ του sub που έχεις κόμβα να ρίξεις πάνω στο πλάτ και μεταξύ των strikes να κάνεις contest δεξιά, έχεις αρκετό reach από το tower. Δεν είναι καταστρεπτικό. Αλλά απ' την άλλη, ο Ηλίας και έχει ένα πολύ συγκεκριμένο playstyle, σκοτώνει τους πάντες και. I reap the benefit. Power παίρνει τη θέση. Ο Μπένι, αυτός. Θα μπορούσε να παίξει range, αλλά τα Killer Whale για κάποιο λόγο πλέον τα φοβάμαι. Μετά το buff υπέροχο που έρχεται. Να μιλήσουμε ότι παίζει το μακρύ το, το Rapid, το οποίο δεν έχει jet. Εμένα μου αρέσει το που έχει. Και έχει Anchor Shield. Μην παρατάτε το checkpoint! Είναι free, please. Ναι, κάνει αλλαγή με τον Blue εκεί πέρα. Εντάξει, εσύ και με. Τώρα αυτό το σημείο, αυτό το positioning, άμα ο Dan το παίξει καλά, δεν θα μπορούν να του πληθιάσουν. Ναι, δεν γίνεται. Είναι απλά δυνατό. Άμα πας εκεί πάνω με Rapid, τελείωσε. As proven, ναι, γιατί. Και βάζει και Whale και ο Dan θέλει πάρα πολύ να κερδίσει το Connect. Ω, έχουν αφήσει το Tower! Πώς κατέβει και από το Tower! Κάνουμε ένα αναδρομικό flashback στη Μάντα Μαρία του Connect του πρώτου που κανείς δεν ήταν στο Tower ενώ ο Dan έπαιρνε. Τέρισε και δεν του το δώσανε. Πειράζει, δεν πειράζει. Αλλά πιστεύω θα καταφέρει. Αλλά το μπουσάρει ο Ηλίας και με Rapid. Δεν είχε και με δόντια ο Ηλίας που θα να πάρει το. Το παίρνει, το παίρνει. Παίρνει δύο. Το T-Tech βάζει ακραίο βάλει. Εμείς εγώ που είμαι και enjoyer θα πω ότι... Ναι, θα έβγαζε όσο το machine. Καλά, εντάξει τώρα. Machine είναι και άλλες. Άλλη αύρα είναι. Έχει άλλη αύρα, ναι. Λοιπόν, ο Τζόρνταν καθαρίζει λίγο την ομάδα των Λαχεδαιμόνιων. Βελομπανίσιον. Το βελοπονήσιο. Ναι, τον από την κάτω βελοπονήσιο. Και το crab λίγο display θα το έλεγα, θα μπορούσα να το κρατήσει. Δεν ξέρω. Ναι, και γυρνάει και πίσω ενώ το κοιτάνε. Δεν ξέρω. Εκεί πέρα λίγο. Ακόμα ζει όμως. Και παίρνει. Δεν νιώθει ρε, σου λέω, όταν περνάς παζά γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Ο Πάνος πάει από τα great, Πάνος πάρα πάρα πολύ δεξιά. Τον βλέπει βέβαια ο Τζόρνταν. Αλλά χάνει τον Αβιένα. Και δύο βιένα. Ο Ντέρ κάνει whale πολύ καλά. Γιατί κάνουν μισπέ στην Κάνει και προσπαθεί να κρατήσει το tower μακριά από το. Ένα jet θα βαρεθεί νομίζω τώρα. Βλέπει, αλλά το retreat που κάνει ο. Πού πες να ήταν. Το κρατάει τον Ντανό. Κάνει και δεν μπαίνει αρκετά επιθετικά μέσα. Κάνει καραντί το kill. Και τα ντούλη. Κάτι ντούλι. Traditional πάρα πολύ καλό pick εναντίον Rapid. Γιατί δεν μπορεί να στοχεύσει αρκετά γρήγορα και με το movement. Το crab πάλι νωρίς νομίζω. Πολύ νωρίς. Trigger fingers. Αλλά παίρνει το βάνο. Και βλέπει και τον Ηλία που κάνει strike και να κρατήσει το tower. Αλλά το κάνω σε ένα stalemate. Οι Τάνες έχουν ένα πάρα πολύ δυνατό λίγο και το παιχνίδι φτάνει στα 23 δευτερόλεπτα. Πάρα πολύ δυνατό. Επίσης, άμα χρησιμεύσει το jet, πέφτουν λίγο, είναι λίγο στα άγγελμα. Έως και πολύ θα σε. Είναι μόνη της. Είναι αρκετά στα άγγελμα, τώρα είναι panic phase αυτά. Νομίζω ναι. Έχει τελειώσει. Παιχνίδι έχει κλείσει. Και είναι 2-0. Και το making a statement. Κοιτάνε λοιπόν ένα game μακριά από. Ας πούμε το εισιτήριό του στα Grand Final. Φαίνονται πάρα πολύ.
dedicated, ας πούμε, powered, να νικήσουν. Μπορεί στο Connect 23 να συνέβη ένα μοιραίο, αλλά τώρα είναι αποφασισμένος ο Ντεν. Πρακτικά αυτό το combo λακεδαιμόνιων... Τάνων, ας πούμε. Με διαφορετικό κόμπι, σχεδόν διαφορετικό κόμπι, γιατί ο συνδυασμός Blue Den υπήρξε και πέρσι. Υπήρξε και πέρσι, αλλά ήταν fine, grand final. Τώρα το παίζουν winners final. Και όποιος χάσει, πάει στα losers. Να επιλέξουν ένα καλό mode αυτή, map and mode, γιατί δεν τους βγει. Κάμπλε. Γενικά στα counter picks η Ελλάδα δεν φημίζεται για την... Δεν φημίζεται. Ούτε για την ποικιλομορφία της, γιατί έχοντας δει τα στατιστικά τα φετινά, 4 πίσες παίζαμε. Και άλλες 10 δεν χρειαζόντουσαν να είναι κάτι στο παιχνίδι. Αλλά επίσης... Αγαπημέ. Βλέπω ένα hovering προς τα ζώα. Κάναμε καλό counter pick. Zones, Robo, Rome. Πολύ καλό counter pick. Zones, Robo. Από τα αγαπημένα του Ηλία πλέον, από ό,τι ξέρω. Αγαπημένα όλου του κόσμου. Δεν ξέρω. Όχι, πιστεύω όχι, όχι, ότι είναι underrated Robo. Είναι μια πίστα. Μου θυμίζει λίγο το Splatoon 2. Δεν ξέρω. Κάνω είναι ένα... λίγο massive. Αλλά καλύτερη. Αλλά καλύτερη. Είναι λίγο massive force, αλλά καλύτερη. Και είναι και αρκετά ανοιχτή στο να βγεις από το πόν σου, χωρίς να το κάνεις brute force, είναι παιδί. Και το flank είναι αρκετά καλό. Σε κάποια modes, όπως π.χ. το clan blitz, έχεις το cheesy route, ας πούμε. Σε όλα τα modes, πιστεύω, είναι αρκετά καλό. Στο tower δεν με τρελαίνει, αλλά... Το tower είναι αρκετά δύσκολο που πάει πολύ τίμιο. Κλασικά. Κλασικό κέντρο, έχει τα flank του, yeah. Έχει routes να γυρίσεις, έχεις ένα high ground, ας πούμε, για να κάνεις defend το retake. Είναι ένα τίμιο map από τα μεταγενέστερα. Πάμε λοιπόν δεύτερο, τρίτο game. Το game αρχίζοντας... Είναι match point για τους Τιτάνες. Και το μολύβι. Μολύβι, δεν συμφωνώ. Δεν παίζεται μολύβι, παιδιά. Συνδυασμό χρειάζεται. Με μπράς, το οποίο έχει drain. Άρα, θεωρητικά, η ομάδα των Σπαρτιατών μπορεί να κάνει τρομερό pain. Ειδικά στον Ντεν που έχει range blaster, αλλά πιστεύω η Ντάνκη δεν θα μηνύσει. Λόγω του τότε. Λόγω ότι δεν έχει range blaster. Και όχι μόνο, έχει και ντούλησε. Και με το τραμ μπορούν να την κάνουν συνεχώς contest και με το ντούλησα ντούλησε. Ναι, και με αυτά και με αυτά παίρνουν wild οι Τιτάνες. Και ο Ντεν που δεν έχει αλλάξει από Range Blaster, ναι. Πήρε το custom όμως, δεν το πιάσαμε. Δεν είναι τρομερός defender του κανονικού. Ίσως λόγω map. Δεν ξέρω. Κοίτα, το custom... Έχει αυτό. Οπ! Φορλάκο με Petro World, έχει Kraken, ναι. Τόμπι. Και όπως βλέπει και το επόμενο θύμα, το βλέπει. Ωχ, το παίρνει! Ελπίζω να κρατήσει η ομάδα του το zone, γιατί παίρνει καλά kill. Δεν πέφτει, ο Jordan μένει μόνο στο zone. Τα ντούλης εναντίον πράσινε. Και πόσο φτάνει το μάτι. Δεν πειράζει. Παντού. Πέφτουνε τα strikes, κοντέστια με πέντε στο zone, αλλά... Κάτι παράξενος. Ναι, αλλά είναι μόνο Jordan ζουνάν. Ο Jordan κοιτάει αλλού, δεν ξέρω που κοιτάει. Τα κραβ γενικότερα δεν είναι το φορτέ αυτού του Connect, δεν έχω δει κάποιο πάρα πολύ καλό, ναι. Είναι και εκτός όλα πλέον. Το μπράς που είναι από πίσω. Τέλεια πήγε αυτό. Ήταν το λιγότερο διακριτικό μπράς όλων των εποχών, ναι, ήταν καθόλου δικά. Μεταλλίκα μπήκε. Αλλά επειδή οι Έλληνες αρνούνται να κοιτάξουν γη. Αυτό που το κάνουν οι
Και δαιμόνοι είναι, δεν παίρνουν space μπροστά. Κάνουν πάρα πολύ. Ναι, ναι, ναι. Κάθονται στο mid και περιμένουν. Baby sit the zone, ναι, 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 αυτό. Δεν έχουν πάρα πολύ έντονο aggression σαν ομάδα. Και το baby sitting γενικά τα zones δεν είναι το καλύτερο, ο καλύτερο τρόπο να παίξει. Όπως λέει ο Fuzzy, σε επικό post στο Twitter, το να κάνεις too much paint στο zone, στα zones είναι πάντα throw. Κάνε μόνο κάπου και φύγε. Κάνε μόνο κάπου και φύγε. Ναι. Forget about the zone. Απλά προφανά μπροστά. Και το tactic cooler λίγο πίσω. Θα το βάζα λίγο πιο μπροστά. Δηλαδή, ναι. Για να κάνω incentive τους άλλους να προχωρήσουν για να πολεμήσουν. Ξέρω το. Τρώνε στον πάνω. Πέρα από τον άφησε θα... Έχει τον Den με το ωραίο τραμπ. Φίλιξε πίσω, οκ. Basically dead, άμα. Το zone, καθώς και σχεδόν όλο το plat και το flank είναι στα χρώματα του κάνουν και αρχίζουν τα ζούκα να κουλιορκούν τα backline. Θερίζουν τα ζούκα. Νάν κοιτάει πέρα εδώ, θέλει να πει κανένα. Α, έρχεται λίγο μπροστά. Να σημειωθεί ότι όλες οι παίκτες που πέρσι είχαμε ξαναδεί λίγο reoccurring στα Titanic πλέον παίζουν το παιχνίδι κομπέλι. Έχουν παίξει το παιχνίδι κομπέλι. Και ο Blue ήταν σε ομάδα, και ο Jordan ήταν σε ομάδα, και ο Den ήταν σε ομάδα. Είναι μια well balanced ομάδα. Ανεωμένοι οι Τιτάνες. Σε παρακαλώ, βάψα! Δεν είναι, πάει σουίτ. Ένα δυνατό σουίτ 3-0 υπέρ των Τιτάνων. Και αυτά ήταν...